Είμαι η Γεώρη Στεριανή, ψυχολόγος, αναπληρώτρια καθηγήτρια και πρόεδρος του Τμήματος Ψυχολογίας. Το Τμήμα Ψυχολογίας ιδρύθηκε το 2019 σύμφωνα με τον νόμο 4610 που αφορούσε τις συνέργειες πανεπιστημίων και τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Είναι ένα από τα 7 πλέον τμήματα ψυχολογίας στα ελληνικά ΑΕΗ. Έχει έδρα τη Φλόρινα και εντάσσεται στη Σχολή Κοινωνικών Ανθρωπιστικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Οι ενεργοί και ενεργές φοιτητές και φοιτήτριες είναι συνολικά 590 άτομα από το 2019 μέχρι σήμερα και έχουν αποφοιτήσει συνολικά 66 άτομα. Το τρέχον έτος 2023-2024 το τμήμα υποδέχτηκε 171 άτομα. Η γενική βάση εισαγωγής για το 2022-2023 ήταν 16.260 μόρια. Η φοιτηση στο πρόγραμμα προπτυχιακών σπουδών του Τμήματος Ψυχολογίας οδηγεί σε πτυχίο ψυχολογίας χωρίς ειδικεύσεις και κατευθύνσεις. Οι κάτοχοι πτυχίου ψυχολογίας μπορούν να αποκτήσουν άδεια άσκησης επαγγέλματος ψυχολόγου σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία. Σύμφωνα με το Εθνικό Πλαίσιο Προσόντων, το επίπεδο του τίτλου σπουδών, το πτυχίο ψυχολογίας, οριοθετείται στο 6ο επίπεδο. Οι βασικές διαστάσεις του Τμήματος Ψυχολογίας είναι η προαγωγή της επιστήμης της ψυχολογίας, δηλαδή να καλλιεργεί και να προάγει τη ψυχολογία ως επιστήμη μέσω της ακαδημαϊκής διδασκαλίας και της έρευνας, τόσο της βασικής όσο και της εφαρμοσμένης, καθώς και η εκπαίδευση φοιτητών και φοιτητριών, να παρέχει δηλαδή στους πτυχιούχους, στις πτυχιούχες, μια άρτια θεωρητική, ερευνητική και πρακτική κατάρτιση για μια επιτυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία στον ιδιωτικό, δημόσιο ή και στον ακαδημαϊκό τομέα. Αναφορικά με το ανθρώπινο δυναμικό, στο τμήμα υπηρετούν 4 μέλη ΔΕΠ στη βαθμίδα της επίκουρης καθηγήτριας, με αντικείμενο γνωστική ψυχολογία, κλινική ψυχολογία, κοινωνική ψυχολογία και αναπτυξιακή ψυχολογία. Υποδιορισμό είναι ένα νέο μέλος ΔΕΠ στο αντικείμενο της βιοψυχολογίας και σε διαδικασία επιλογής μέσα στο 2024 είναι μέλη ΔΕΠ στο αντικείμενο της ψυχομετρίας, της εκπαιδευτικής ψυχολογίας και της συμβουλευτικής ψυχολογίας. Πρόσφατα έχει εκλεγεί ένα μέλος του εργαστηριακού διδακτικού προσωπικού, ΕΔΙΠ, για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις εργαστηριακές ανάγκες των μαθημάτων στο αντικείμενο της εκπαιδευτικής ψυχολογίας και της πρακτικής άσκησης. Το τμήμα υποστηρίζουν 2 άλλα μέλη ΔΕΠ άλλων τμήματων του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και επίσης έκτακτο διδακτικό προσωπικό και εντεταλμένοι διδάσκοντες και διδάσκουσες που προσλαμβάνονται κάθε χρόνο. Στη διοικητική και στη γραμματιακή υποστήριξη του τμήματος αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 άτομα. Αναφορικά με τις υποδομές του τμήματος υπάρχουν ενισχυμένες και αναβαθμισμένες κτηριακές υποδομές, για παράδειγμα αίθουσες διδασκαλίας εξοπλισμένες με συστήματα προβολής και προσβάσιμες για άτομα με αναπηρία, ο χώρος έχει πιστοποιηθεί με ISO, νησίδα ηλεκτρονικών υπολογιστών, αναγνωστήριο εξοπλισμένο με ηλεκτρονικούς υπολογιστές, βιβλιοθήκη και αναγνωστήριο, το Εργαστήριο Γνωσιακής Επιστήμης, το οποίο εξυπηρετεί εκπαιδευτικές και ερευνητικές ανάγκες του Τμήματος Ψυχολογίας και κυρίως τα γνωστικά αντικείμενα της γνωσιακής επιστήμης, της εφαρμοσμένης γνωσιακής επιστήμης, της γνωστικής ψυχολογίας, της αναπτυξιακής και εκπαιδευτικής ψυχολογίας, καθώς και της μελέτης των συναισθημάτων. Υπάρχουν επίσης υπηρεσίες και παροχές του Ιδρύματος, όπως είναι το Γραφείο Εράσμου, το Γραφείο του Συνηγόρου του Φοιτητή, η Διαδικασία Παραπώνου, Γραφείο Διασύνδεσης, Γραφείο Πρακτικής Άσκησης, η Μονάδα Υποστήριξης Ευπαθών Ομάδων, η Φοιτητική Μέριμνα, το Πανεπιστημιακό Γυμναστήριο, οι βιβλιοθήκες και πολλές ηλεκτρονικές υπηρεσίες, καθώς και το δίκτυο αποφύτου. Προϋποθέσεις απονομής του τίτλου σπουδών. Οι υποχρεώσεις των φοιτητών και των φοιτητριών για τη λήψη του πτυχίου περιλαμβάνουν την παρακολούθηση και την επιτυχή εξέταση σε μια σειρά μαθημάτων, τα οποία αντιστοιχούν σε πιστωτικές μονάδες και διδακτικές μονάδες, σύμφωνα με τις προδιαγραφές του Ευρωπαϊκού Συστήματος Μονάδων Κατοχύρωσης, εξασφαλίζοντας έτσι τη διεθνή ακαδημαϊκή αναγνώριση των σπουδών. Το σύνολο των πιστωτικών μονάδων του προγράμματος σπουδών του Τμήματος Ψυχολογίας είναι 240 μονάδες.
Στην ιστοσελίδα του Τμήματος Ψυχολογίας είναι αναρτημένο το πρόγραμμα σπουδών, όπου περιγράφονται και παρουσιάζονται αναλυτικά η δομή και οι αρχές που διέπουν το πρόγραμμα, οι υποχρεώσεις και τα δικαιώματα των φοιτητών και των φοιτητριών μας, οι ακαδημαϊκές διαδικασίες που ακολουθούνται και παρέχει πολύτιμες πληροφορίες για το τμήμα, τις εκπαιδευτικές λειτουργίες του, το προσωπικό και τα εργαστήρια. Το πρόγραμμα σπουδών του Τμήματος Ψυχολογίας περιλαμβάνει μαθήματα υποχρεωτικά, κατ' επιλογή υποχρεωτικά και μαθήματα ελεύθερης επιλογής, εργαστήρια όπου όλα τα υποχρεωτικά μαθήματα ψυχολογίας συνοδεύονται από εργαστηριακές ασκήσεις, προαιρετική ερευνητική πτυχιακή εργασία σε ένα θέμα της επιστήμης της ψυχολογίας και υποχρεωτική πρακτική άσκηση σε συνεργαζόμενους φορείς και δομές. Υπάρχουν τα υποχρεωτικά μαθήματα ψυχολογίας, τα μαθήματα αγγλικής ορολογίας και τα μαθήματα μεθοδολογίας, όπου οι φοιτητές και οι φοιτήτριες υποχρεούνται να τα παρακολουθήσουν γιατί τους προσφέρουν τις θεμελιώδεις γνώσεις των βασικών κλάδων της ψυχολογίας. Στα μαθήματα τα κατ' επιλογή είναι υποχρεωτικά, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μπορούν να επιλέξουν από μια σειρά μαθημάτων εμβάθυνσης στους διάφορους κλάδους και να συμπληρώσουν τις θεμελιώδεις γνώσεις τους με βάση τα ενδιαφέροντά τους, τις κλίσεις τους, τις ανάγκες τους. Και στα μαθήματα ελεύθερης επιλογής, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μπορούν να επιλέξουν μαθήματα από έναν κατάλογο μαθημάτων που προσφέρονται από το Τμήμα Ψυχολογίας ή από άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου μας ή άλλα πανεπιστήμια της Ελλάδας ή του εξωτερικού μέσω της κινητικότητας του προγράμματος Εράσμους. Η πτυχιακή εργασία είναι προαιρετική, προσφέρεται στο 4ο έτος για τα 2 ακαδημαϊκά εξάμηνα και είναι ερευνητική εργασία και πιστώνεται με 16 μονάδες. Ένας επόπτης, μία επόπτρια, αναπτυχιακή εργασία που είναι μέλη ΔΕΠ του τμήματος ή και συμβασιούχοι διδάσκοντες και διδάσκουσες του τμήματος. Για τη διευκόλυνση των φοιτητών-φοιτητριών στη συγγραφή της πτυχιακής εργασίας έχει συνταχθεί ένας οδηγός επιστημονικής τεχνογραφίας και προσφέρεται ως μάθημα επιλογής, καθώς και ένα σεμιναριακό μάθημα με τίτλο «Γραμματισμός επιστημονικής αναζήτησης», όπου εκεί σχολιάζονται ιδιαίτερα ζητήματα κειμενικής ομοιότητας και πνευματικών δικαιωμάτων. Κάθε εξάμηνο πριν την έναρξη της εξεταστικής περίοδου, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες έχουν το δικαίωμα και την υποχρέωση να αξιολογήσουν τα μαθήματα και τους διδάσκοντες και τις διδάσκουσες με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας των σπουδών τους. Το Τμήμα Ψυχολογίας εφαρμόζει το θεσμό του Ακαδημαϊκού Συμβούλου με σκοπό την ακαδημαϊκή υποστήριξη των φοιτητών και των φοιτητριών. Συγκεκριμένα, ένα μέλος ΔΕΠ ορίζεται ως Ακαδημαϊκός Σύμβουλος για κάθε πρωτοετή φοιτητή και φοιτήτρια. Το Τμήμα Ψυχολογίας προσφέρει μια σειρά μαθημάτων που οδηγούν στην πιστοποίηση ψηφιακών δεξιοτήτων. Πρόκειται για μαθήματα στα πλαίσια των οποίων γίνεται εκπαίδευση σε ειδικά λογισμικά, όπως στατιστικά πακέτα, προγράμματα κατασκευής ή χορήγησης πειραμάτων σε υπολογιστή ή καταγραφής και ανάλυσης ψυχοφυσιολογικών μετρήσεων ή στη χρήση του περιβάλλοντος υπολογιστή στα πλαίσια των εργαστηριακών ωρών των μαθημάτων. Ενδεικτικά, τα μαθήματα είναι η μεθοδολογία ψυχολογικής έρευνας, η γνωστική ψυχολογία, η βιοψυχολογία και η στατιστική. Το τμήμα έχει υποχρεωτική πρακτική άσκηση για το σύνολο των φοιτητών και των φοιτητριών. Ακολουθεί τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές για την πρακτική άσκηση στα προπτυχιακά προγράμματα σπουδών ψυχολογίας του EuroPsy. Δικαίωμα για πρακτική άσκηση έχουν οι φοιτητές και οι φοιτήτριες κατά το 4ο έτος των σπουδών τους. Για την υλοποίηση της πρακτικής άσκησης σε φορέα πρέπει να έχουν εξεταστεί επιτυχώς σε όλα τα υποχρεωτικά μαθήματα των προηγούμενων εξαμήνων. Η πρακτική άσκηση συγκεκριμένα περιλαμβάνει το υποχρεωτικό μάθημα του 2ου εξαμήνου ψυχολογική εκτίμηση, την υποχρεωτική παρακολούθηση και συμμετοχή στα μαθήματα πρακτική 1 και πρακτική 2 και στην συνέχεια πραγματοποιείται η πρακτική άσκηση σε φορέα εφαρμοσμένης ψυχολογίας υπό εποπτεία συνολικής διάρκειας 200 ωρών, οι οποίες διεξάγονται εντός χρονικού διαστήματος 2 μηνών. Το Τμήμα Ψυχολογίας υλοποιεί προγράμματα κινητικότητας Εράσμους και έχει συνάψει συνεργασίες με πανεπιστήμια του εξωτερικού.
Το πρόγραμμα Εράσμους είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που δίνει την ευκαιρία πραγματοποίησης ένα μέρος των σπουδών με πλήρη ακαδημαϊκή αναγνώριση σε ένα ίδρυμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης του εξωτερικού ή και την πρακτική άσκηση σε μια εταιρεία ή ένα φορέα υποδοχής μιας άλλης χώρας. Οι φοιτητές και οι φοιτήτριές μας συμμετέχουν σε επιμορφωτικές δράσεις, σε συνέδρια, σε εθελοντικές ομάδες. Το Τμήμα Ψυχολογίας συμμετέχει σε μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών της Σχολής Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Επιστημών.